Γεια σας! Άλλο ένα Σάββατο μαζί με ακόμα ένα βίντεο μάθημα. Σήμερα θα απαντήσουμε και πάλι μία ερώτηση από τον μαθητή μας Στάθη. Ο Στάθη λοιπόν μας ρώτησε πώς χρησιμοποιείται η μικρή λεξούλα σιγά. Είναι αλήθεια ότι αυτή η λέξη έχει 4 διαφορετικές χρήσεις και έτσι είναι καλά να πάμε να τις δούμε. Καταρχάς, όταν κάποιος λέει τη λέξη σιγά, εννοεί όχι δυνατά. Για παράδειγμα, μίλα σιγά, κοιμάται το παιδί ή άνοιξε την πόρτα σιγά για να μην τους ξυπνήσεις. Έχει δηλαδή να κάνει με την ένταση στη φωνή ή με τον θόρυβο που προκαλούν κάποιες κινήσεις μας. Το σιγά χρησιμοποιείται επίσης και ως αργά, δηλαδή μικρή ταχύτητα, όχι γρήγορα. Λέμε για παράδειγμα, όταν ο καιρός δεν είναι καλός, δεν τρέχουμε, πάμε σιγά. Ενώ σε κάποιες περιπτώσεις λέμε και σιγά σιγά, επαναλαμβάνουμε δηλαδή τη λέξη 2 φορές. Με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να δώσουμε έμφαση στον τρόπο που κάνουμε κάτι ή να δείξουμε ότι κάνουμε κάτι σταδιακά, όχι αμέσως. Για παράδειγμα, σιγά σιγά θα τα καταφέρει και θα γίνει πρόεδρος. Τέλος, η λέξη σιγά χρησιμοποιείται και για να δηλώσει ανησυχία, δυσαρέσκεια, αποδοκιμασία ή ηρωνία. Αυτό γίνεται μέσα από κάποιες εκφράσεις. Ας δώσουμε κάποια παραδείγματα εκφράσεων. Σιγά πρόσεχε. Εδώ με τη λέξη σιγά δείχνουμε ανησυχία. Μία άλλη έκφραση είναι σιγά οικονομία στα λεφτά. Δηλαδή δεν είναι τόσο σημαντικό να κάνουμε οικονομία στα λεφτά. Ένα ακόμη παράδειγμα είναι σιγά μην κλάψω. Εδώ εκφράζουμε ηρωνία, δηλαδή μην το περιμένεις, δεν πρόκειται εγώ να κλάψω γι' αυτό. Αυτές λοιπόν ήταν οι σημασίες της λέξης αυτής και ελπίζουμε ότι ο μαθητής μας ο Στάθη κατάλαβε τη χρήση της λέξης αυτής και θα μπορεί τώρα να την χρησιμοποιεί σωστά. Γράψτε μας κάτω από αυτό το βίντεο τις δικές σας ερωτήσεις και εμείς θα σας τις απαντήσουμε. Ευχαριστώ πολύ, γεια χαρά!